Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, ως ΣΥΡΙΖΑ προσεγγίζουμε καταρχήν θετικά την προσπάθεια που γίνεται με το παρόν νομοσχέδιο προκειμένου να αποκτήσουν νομική υπόσταση οι θρησκευτικές κοινότητες και ενώσεις που απαντώνται στην ελληνική επικράτεια. Μια προσπάθεια που όντως λύνει κάποια προβλήματα, αλλά δεν είναι το καθοριστικό βήμα για τη λύση των προβλημάτων που θα γίνει με το διαχωρισμό εκκλησίας-κράτους. Αυτό δεν το ζητάμε για λόγους αιμονής σε κάποια θεωρία, αλλά γιατί για την αριστερά είναι ταυτοτικό ζήτημα η υπεράσπιση, η διεύρυνση και η ευβάθυνση εγγυήσεων της θρησκευτικής ελευθερίας και ισότητας εν ώψη και των νέων συνθηκών που έχουν επικρατήσει στην Ελλάδα και την οποία έχουν καταστήσει εδώ και αρκετά χρόνια μια πολυπολιτισμική κοινωνία. Το σύγχρονο κράτος οφείλει να διασφαλίζει την ανεμπόδιστη άσκηση της θρησκευτικής ελευθερίας και της ελευθερίας συνείδησης των πολιτών του. Καταρχήν, ως υποχρέωσης αφενός μεν του σεβασμού και όχι απλώς ανοχής όλων των θρησκευτικών κοινοτήτων και αφετέρου ως απαγόρευσης των κάθε είδους διακρίσεων σε βάρος των πολιτών με βάση τις θρησκευτικές τους πεποιθήσεις. Τελευταίο, αλλά όχι λιγότερο σημαντικό από τα παραπάνω, απορρέει και η υποχρέωση από τη μεριά της πολιτείας να διαμορφώσει εκείνο το νομικό πλαίσιο όπου το άτομο θα μπορεί να απολαύσει και τα κοινωνικά δικαιώματά του που αφορούν την ακόλυτη άσκηση της λατρείας του. Πώς όμως θα γίνει αυτό όταν μέσα στο Κοινοβούλιο εχθές είχαμε έκρηξη Ισλαμοφοβίας από το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και το οποίο ακούσαμε να εγείρει θέματα εθνικής ασφάλειας από πλευράς μιας θρησκευτικής κοινότητας. Ο λαϊκισμός δε, ως τακτική που μας προσάπτεται, μήπως είναι δική σας τακτική και μάλιστα έμπρακτη? Για παράδειγμα, είναι θολό και προβληματικό κατά την άποψή μας ζήτημα αυτό το οποίο κατέθηκε από τον εισηγητή του ΣΥΡΙΖΑ κατά την επεξεργασία του νομοσχεδίου και το θέτουμε και στην Ολομέλεια και αφορά το άρθρο 24, κύριε Υπουργέ. Στο επίμαχο άρθρο δίνεται η δυνατότητα στους θεολόγους που υπηρετούν στην εκπαίδευση να μεταταχθούν σε θέσεις εκκλησιαστικών υπαλλήλων της Μητροπόλης, μεταφέροντας την οργανική θέση που ήδη κατέχουν και ανεξάρτητα από το αν υπάρχουν και νέες οργανικές θέσεις στους προσμετάταξη φορείς. Δηλώσαμε ήδη την αντίθεσή μας σε αυτή τη διάταξη, καθώς υπάρχει ο κίνδυνος να αποψηλωθούν τα σχολεία από το εκπαιδευτικό προσωπικό. Η συγκεκριμένη ρύθμιση επιπλέον συνιστά διάκριση και προνομιακή μεταχείριση μιας κατηγορίας εκπαιδευτικών. Το δικαίωμα μετάταξης ισχύει άλλωστε συνολικά για όλους τους δημοσίους υπαλλήλους και δεν καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο χρειάζεται να προβλεφθεί ειδική μέριμνα για μια συγκεκριμένη κατηγορία εκπαιδευτικών, χωρίς μάλιστα να υπάρχει αιτιολόγηση αυτής ούτε ακόμη και στην εισηγητική έκθεση του νομοσχεδίου, που θα καθιστούσε λογικοφανή έστω μια τέτοια ρύθμιση. Υπάρχει συνεπώς ο κίνδυνος να δημιουργηθεί ένα πλαίσιο προνομίων και όχι δικαιωμάτων, αυτό το έχουν άλλωστε τυπικά, τη στιγμή που οι εθελοντικές μετατάξεις έχουν παγώσει για όλους τους δημοσίους υπαλλήλους. Να υπενθυμίσω δε, κύριε Υπουργέ, το ξεχνάτε διαρκώς, ότι 1.600 περίπου εκπαιδευτικοί της τεχνικής εκπαίδευσης είναι εδώ και 14 μήνες σε διαθεσιμότητα και παρότι έχετε προκηρύξει θέσεις για να μεταταγούν, παραμένουν στην ομηρία κάποιων προσωρινών πινάκων. Στην περίπτωση αυτή δεν υπήρξε ανάλογη ευαισθησία από τα λόγω Υπουργεία, όπως και στην περίπτωση αυτή που μιλάμε που μετακινούνται υποχρεωτικά πλεονάζοντες εκπαιδευτικοί. Εμείς δηλώνουμε ότι ξανά ότι θέλουμε όλους τους εκπαιδευτικούς στα σχολεία και δεν θα ρίξουμε λίπασμα στο έδαφος του κοινωνικού αυτοματισμού που εσείς καλλιεργείτε με τις νομοθετικές σας παρεμβάσεις. Διότι εδώ και Υπουργέ θα έχουμε ανθρωποφαγία. Κάποιοι θα έχουν δικαίωμα να ξεφύγουν τις διαθεσιμότητες και κάποιοι όχι. Παραμένει νομικά κατοχυρωμένη και απαιτούμε την έμπρακτη άσκηση του δικαιώματος όλων των δημοσίων υπαλλήλων να μετακινούνται θελοντικά με βάση τις ανάγκες και το συνολικό σχεδιασμό για ένα λειτουργικό δημόσιο τομέα. Αν δεν μπορείτε να το εξασφαλίσετε για όλους, δεν καταλαβαίνω τι νόημα έχει αυτή η διάταξη.
Η σύνδεση κράτους και εκκλησίας μπορεί να πάρει πολλές μορφές, με διαφορετικές αποχρώσεις από χώρα σε χώρα. Σε καμία όμως χώρα δεν διαπιστώνεται τόσο έντονα και σε τόσο επίπεδα το στοιχείο σύνδεσης κράτους και εκκλησίας όσο στην Ελλάδα. Και σε αυτή τη διαχρονική πραγματικότητα νομίζουμε ότι λογοδοτεί η εν λόγω διάταξη. Έτσι, για τα περί αδιάφορου Υπουργείου που μιλούσατε, κύριε Υπουργέ, σας τα υπενθυμίζουμε. Και σε αυτό το πλαίσιο ερμηνεύονται και οι πρόσφατες παλινοδίες από τη μεριά σας στο ζήτημα της απαλλαγής των μαθητών και μαθητριών από το μάθημα των θρησκευτικών. Η σκόπιμη ασάφεια που καλλιεργείται από εσάς τον ίδιο, έχετε απαντήσει στον κύριο Νικολόπουλο, δεν με ακούτε κύριε Υπουργέ, έχετε απαντήσει στον κύριο Νικολόπουλο ότι δεν θα απαλλάσσονται οι μαθητές που έχουν ορθόδοξο θρήσκευμα. Ενώ η εγκύκλος λέει άλλα πράγματα και έχει προκαλέσει αναστάτωση αυτό σε γονείς και μαθητές και αποδεικνύει ότι οι αρχές της πολιτείας, όταν δεν τηρούνται από τη μεριά του κράτους, υπονομεύουν το ίδιο. Λοιπόν, υπάρχουν καταγγελίες, κύριε Υπουργέ, ότι ακόμα δεν έχουν γίνει δεκτές αιτήσεις για απαλλαγή από το μάθημα των θρησκευτικών και δεν τους δίνει και καμία απάντηση πότε θα γίνει. Θα πρέπει να το δείτε. Στο νομοσχέδιο που φαίνεται, και κλείνω, κύριε Πρόεδρε, είναι μια χαμένη ευκαιρία, καθώς δεν εντάσσει την οργάνωση της νομικής μορφής των θρησκευτικών κοινοτήτων στην Ελλάδα σε μια γενικότερη ρύθμιση των σχέσεων πολιτείας και εκκλησίας. Η ισχύ των θρησκειών όμως δεν μπορεί να στηρίζει στην προτεραιότητα που της προσφέρει το κράτος. Πρέπει να πείθουν οι ίδιοι από την κοινωνική τους προσφορά και από τις ιδέες τους. Γι' αυτό το βήμα αυτό που χρειάστηκε 60 χρόνια κατά ομολογία σας θα πρέπει σύντομα να ολοκληρωθεί. Και θα ολοκληρωθεί με τη νέα κυβέρνηση, την οποία αναγνώσω θα έρθει σύντομα και ο κύριος Υπουργός και θα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Σας ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, κύριε Γιακουμάτο, θέλετε να κάνετε μια παρέμβαση?